3. Γεια σας και καλώς ορίσατε στο τέτοιο. Άνοιξα το στόμα. Στο πρώτο μας tutorial και θα δείξουμε πώς να παίξουμε τέτοιο. Pokemon Showdown. Το link θα το έχω κάτω στο description. Αυτό που έχετε να κάνετε μόνο ή γράφετε Pokemon Showdown, πατάτε το πρώτο και περιμένετε να φορτώσει και μετά δεν θέλω. Αφήστε. Έχει και live. Στο Overwatch γίνεται να κάνεις και live. Τι? Άμα πάρεις το Overwatch γίνεται να κάνεις και live. Τέλος πάντων, μόλις σας γίνει, εγώ το έχω ήδη, πατάτε play online. Πας καλά ρε, λες τυχαία πράγματα στο βίντεο σου. Τώρα. Ρε βλάκα, τουλάχιστον πες το από μέσα σου. Ναι. Και πατάτε battle. Εσάς θα σας βγάλει ένα username. Εγώ το έχω κάνει ήδη, εδώ πέρα. Τώρα το άλλο στοιχείο δεν έχει σημασία. Αν θέλετε να το κάνετε από το description, μου έχουν κάνει και battle. Θα παίξω με το G4 2. Αν μένετε όλοι και θέλω να αλλάξω. Αν θέλετε να αλλάξετε μπορείτε να κάνετε αυτό και θα βάλω αυτό. Λοιπόν, έχω εδώ πέρα το Mew. Έχω και πολλά άλλα Pokemon. Λοιπόν, θα ρίξω, είναι Fire, είναι Bug, δεν ξέρω, Shield and Power, θα ρίξω. Του χάζα ζωή. Fire Blast, Σόφα. Λοιπόν, όσο γίνεται αυτό μπορώ να κάνω αυτό, να αλλάξω, έτσι μπορώ να το κάνω αυτό. Πέθανε τώρα. Εγώ έχω πεθάνει τώρα. Λοιπόν, είναι fire. Οπότε πρέπει να βρούμε ένα water. Αν έλεγα ότι δεν έχω water, θα μου πιστεύατε. Λοιπόν, το σταματάω και μετά θα σας δείξω πώς να κάνετε μάχη με άλλον και πώς να κάνετε team. Πώς να διαλέξετε Pokemon δικά σας. Το σταματάω και θα πούμε μετά. Και έτσι τους κάνουμε το μενού. Τώρα θα νικήσουμε τον Μάριο. Θα νικήσουμε τον Μάριο επειδή έχουμε το Mew. Δεν θα νικήσεις. You fool. Τώρα έχασες. Αλήθεια? Όχι! Λοιπόν, εδώ πέρα τώρα θα σας δείξω πώς να κάνετε ομάδα. Καταρχήν, πριν σας έδειξα πώς να αλλάξετε τη φάτσα σας, βασικά εγώ δεν θέλω αυτό. Θέλω ένα πολύ καλύτερο. Για να δούμε. Έχει αρκετά να δείτε. Εγώ τα περισσότερα δεν τα βλέπω γιατί το κάνω λίγο γρήγορα, δεν έχω και πολύ χρόνο. 3 λεπτά έχω. 3 λεπτά κάνω βίντεο. Ερωτηματικό! Έχεις και ερωτηματικά. Τι κάνεις? Αυτό. Εντάξει. Εσύ τώρα! Μη μου λες να κάνω. Μη μου λες να κάνω. Θα σε κάνω νταντά. Λοιπόν, θα σας δείξω πώς να κάνετε ομάδα. Πατάτε εδώ. Έχω ήδη τις ομάδες μου. Έχω ομάδες ήδη, εγώ. Δημήτρη λέω. Μάριε. Έλα. Να κάνουμε τέτοιο ρε. Ναι. Κάτσε να απαντήσω αρχικά.
Εγώ απάντησα. Να φέρω και έναν άλλο στην κλίση. Σε 6 λεπτά ανοίγει ο σερβερ μου. Θέλετε να πούμε να κάνουμε survival? Εγώ σε λίγο έρχομαι, εντάξει. Εγώ κλείνω για λίγο γιατί παίζω Pokemon Showdown με τον Μάριο. Οκ. Τι Pokemon παίζεις? Pokemon Showdown. Δεν το ξέρω. Στείλουμε ένα link και να το κατεβάσω μετά, οκ? Οκ. Βασικά στο το τώρα. Οκ. Δεν το κατεβάζεις. Δεν το κατεβάζεις. Γιατί το κάνεις? Όχι. Δημήτρη, φαντάζομαι γιατί θα μπει σε λίγο, παίζεις γόφερα. Λοιπόν, στέλνω IP. Πού το έκανες στο Animation? Σε ποιο πρόγραμμα το έκανες στο Animation? Σου στείλα IP. Σου στείλα IP, απλώς πάτα το και μπες. Όπα. Αλλά. Έλα. Λοιπόν, δεν ξέρω αν έκανα τόση ώρα βίντεο. Ναι, κάνω τόση ώρα βίντεο. Λοιπόν, όπως σας έλεγα, πάτε ομάδα. Έχει και πάντα πρέπει να τους ζάρεις name. Λοιπόν, choose name. Choose name. Λοιπόν, Unity 3 μπορείτε να αλλάξετε τέτοιο. Και βάζετε και πατάτε Pokemon. Εδώ πέρα έχετε ό,τι Pokemon θέλετε. Ακόμη και Mewtwo μπορείτε να βάλετε. Mewtwo Mega, Latios Mega. Το Arceus μπορείτε να το βάλετε σε ό,τι θέλετε. Ό,τι θέλετε όμως. Έχει και Darkrai, εγώ θα βάλω ένα Darkrai. Θα βάλω Air Balloon. Δεν ξέρω γιατί. Δεν ξέρω αυτά. Λοιπόν, και εδώ πέρα διαλέγετε κινήσεις. Αυτό είναι πολύ καλό. Αυτό το Pokemon τώρα είναι σκοταδιού λογικά. Τους σκότους, Dark. Οπότε θα βάλω ένα Poison Sting. Ένα Poison Sting. Ένα, όχι τέτοιο. Shadow Ball. Ένα Toxic και ένα Energy Ball, άμα το έχει. Και θα βάλω και ένα... Απλά να ξέρετε, δεν μπορείτε να βάζετε ό,τι κίνηση θέλετε σε ό,τι Pokemon θέλετε. Πρέπει να πηγαίνει με το Pokemon. Ναι, όντως. Δεν ξέρω τώρα αν πηγαίνει. Τώρα εδώ πέρα. Εγώ παλιά έβαζα Energy, HP και Attack στο full. Αλλά όχι πλέον. Τα μεγαλύτερά μου θα είναι 70 και 90. Όχι, τα μεγαλύτερά μου θα είναι τα HP και το Attack. Τα υπόλοιπα και το Speed λίγο. Τα υπόλοιπα θα είναι στο λίγο. Ειδικά το Defense γιατί δεν μου αρέσει πολύ. Λοιπόν, το Defense το έχω πολύ λίγο. Αυτό το χαμηλός γιατί θέλω περισσότερο αυτό. Λοιπόν, τέλος πάντων, δεν γίνεται περισσότερο και μόλις είστε έτοιμοι, πατάτε αυτό, πατάτε save και ναι, έχετε Pokemon. Αυτό είναι και μπορείτε να βάλετε όσα Pokemon θέλετε και αυτά. Αυτά ήταν τα βίντεο σήμερα, ελπίζω να σας θα μου κάνετε ένα like γιατί με βοηθάει και να subscribe. Τέλος πάντων, επειδή... Το κανάλι μου μην ανησυχείτε και να σου πείσω. Λοιπόν, αντίο!